Yes παιδιά, WNT3 εδώ και για σήμερα, όπως βλέπετε κάτω στον τίτλο, θα κάνουμε ένα special video game. Ήθελα να κάνω έτσι special video upload, ένα κωμικό έτσι, αλλά επειδή έκανα το πρωί, είπα να σας παίξω έτσι ένα μπασκετάκι που πήρα εχθές για να περάσουμε ωραία και να έχουμε μια αρχή με ένα κωμικό και ένα gaming, αφού έχουμε να κάνουμε τόσο καιρό κιόλας βίντεο. Να ξέρετε, δεν είμαι πολύ καλός στο μπάσκετ, οπότε υπάρχουν και πιθανότητες να χάσω. Αλλά εγώ αυτό που θέλω να σας κάνω είναι να σας διασκεδάσω με το παιχνίδι. Όχι, και δεν με νοιάζει άμα χάσω ή κερδίσω. Έτσι. Και είπα να μην παίξω ούτε ποδόσφαιρο, γιατί να παίξω ούτε GTA, ούτε και 2K. Να σας παίξω 2K όταν, δηλαδή 2K, όχι το μπάσκετ, την πάλι. Να σας την παίξω όταν πάρω το 2K17. Οπότε ξεκινάμε. Να ξέρετε ότι μπορεί να μην είναι και καλά η τέτοια, όπως το λένε, η εικόνα μας, αλλά δεν μας πειράζει, γιατί εντάξει, θα πάρουμε καλύτερο εξοπλισμό από αυτόν που έχουμε τώρα και θα μπορέσουμε να σας παίξουμε λίγο καλύτερα, να σας έχουμε καλύτερα βίντεο που να θέλουμε και εγώ. Αλλά μέχρι στιγμής επειδή δεν έχω τον καλό εξοπλισμό, δηλαδή δεν έχω αγοράσει ακόμη, θα βολευτούμε με αυτόν. Συγγνώμη που δεν μιλάω και πολύ δυνατά γιατί κοιμούνται και γι' αυτό δεν έχω και ανοιχτή την φωνή. Αλλιώς επειδή θα τέρμα. Γι' αυτό και θα τα ακούγατε τα πάντα. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Τουλάχιστον βάλαμε ένα ωραίο τρίποντο με το Μάικλ Τζόρνταν. Μπήκε, έλα, όχι ρε. Υπάρχει πιθανότητα να χάσουμε, όπως σας είπα, αλλά εντάξει δεν είμαι τόσο καλός όσο στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή στο ποδόσφαιρο είμαι πολύ καλύτερος. Εγώ 3 πόντους θα φέρω. Έλα ρε! Shooting foul, fuck you. Έλα τώρα. Ωραία μαλάκα. Ωραία μαλάκα. Έλα. Δηλαδή παιδιά, στην κανονική ζωή είμαι καλός και στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο, αλλά πιο πολύ καλός είμαι στο ποδόσφαιρο. Αυτό να το λέμε. Όπως και στο game και στο παιχνίδι. Είμαι και στα δύο καλός, δηλαδή και στο μπάσκετ και στο ποδόσφαιρο, αλλά πιο καλός είμαι στο ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω τι έχω με το ποδόσφαιρο. Ωραίο ήταν αυτό. Συγγνώμη άμα ακούγεται η κάμερα. I'm so sorry. Οπότε παιδιά, κάτι έγινε με την κάμερα και το σταμάτησε λίγο, αλλά εντάξει το φτιάξαμε το πρόβλημα. Είχαμε να μην ξαναχαλάσει. Και το έκανα να μπει όταν θα μου βάζουν το καλάθι. Έκανα βλακεία, να το ξέρω, αλλά εντάξει. Την άλλη που βάζουν το καλάθι. Αυτή, κανονικά ήθελα να δω να το βάζει εκεί πέρα που βάζω εγώ το καλάθι, αλλά εντάξει δεν πειράζει. Εύχομαι να σας είναι ωραίο το βίντεο, να σας αρέσει μέχρι στιγμής και να μην βαριέστε. Και εκτός από αυτό, να βλέπετε καλά. Καλά παιδιά θα χάσω με μεγάλο σκορ.
πάρα πολύ μεγάλο σκορ. Αν και παιδιά, επειδή το βίντεο που κάναμε ανέβηκε, κατά λάθος πάτησα να μην μπει το intro. Άμα είναι σωστός, γιατί νομίζω ότι το βγάζει όταν κάνεις intro, ότι μπορεί να το βάλεις. Αλλιώς δεν ξέρω τι είναι και δεν μπαίνει το intro. Και κάνα βλακία γιατί πάτησα μέσως μεταφόρτωση. Δεν κοίταξε λίγο μάλλον γιατί να βάλω intro, οπότε δεν θα έχει intro. Αλλά τώρα σε αυτό το παιχνίδι θα προσπαθήσω και θα το προσπαθήσω να το βρω πώς θα βάλω το intro. Έλα! Πίεζε τον, τι να πιέζει. Εδώ πέρα πέφτουν καλαθίες, έχουν μείνει στο 7. Έλα! Τι κάνει! Τώρα. Μαλάκα. Δεν θα πάμε καλά. Δεν θα πάμε καθόλου καλά. Τώρα γίνεται time out, οπότε το σταματάω. Οπότε παιδιά ήρθε ο Κιόνερς εδώ παρέα μαζί μας και το άφησα κιόλας λίγο να παιχτεί για να προλάβουμε να το κάνουμε, να το τελειώσουμε. Και θα το αφήσω και μπορεί να αφήσω να περάσει και όλο το τέτοιο. Όλο το δεύτερο ημίχρονο και μάλλον και λίγο από το τρίτο θα αφήσω για να προλάβουμε γιατί δεν γίνεται. Παιδιά, ναι, ανεβαίνουμε. Οπότε παιδιά είναι το δεύτερο ημίχρονο, χάνω 16-35, έβαλα ένα τρίποντο, χάνω για 20 κάτι βαθμούς, 19 κάπου εκεί. Δεν πάμε πολύ καλά, εντάξει, θα σας το ξαναδιακόψω γιατί δεν έχουμε και... γιατί φτάνει από το tablet μόνο 15 λεπτά. Δεν ξέρω αν φτάνει περισσότερο. Ενώ σε κάμερα, όπως έχουν και οι άλλοι, θα φτάνει πάρα πολύ. Δηλαδή μπορώ να κάνω και μισή ώρα τέτοιο βίντεο. Καταλάβατε. Ενώ τώρα, επειδή είναι σε tablet, δεν είναι και πολύ εύκολο. Γιατί φτάνει μέχρι 15 λεπτά. Γι' αυτό. Α, και παιδιά, εγώ μην νομίζετε ότι είμαι άσχετος και το έχω βάλει στο εύκολο και χάνω. Το έχω βάλει στο πανδύσκολο. Το έχω βάλει στο professional. Γι' αυτό χάνω και για τόσους πόντους. Χάνω 16-43. Γιατί το έχω βάλει στο professional για να είναι λίγο καλύτερο το παιχνίδι και να το ευχαριστηθείτε. Γι' αυτό το κάνω. Αλλιώς θα το είχα στο εύκολο και τώρα θα τον μπορεί και να τους κερδούσα. Α, και παιδιά, δες, λέω ψέματα. Αλήθεια είναι ότι το έχω βάλει στο professional. Γιατί άμα το είχα στο εύκολο θα κέρδιζα. Γιατί στο εύκολο και στο πανεύκολο και κάπως στο κανονικό κερδίζω πάντα. Ενώ στο professional που είχα δοκιμάσει δεν κέρδιζε και είχα ακριβώς με κάπως ένα ίδιο τέτοιο σκορ. Γι' αυτό. Αλλά ήμουν να παίζω ποδόσφαιρο θα ήταν πολύ διαφορετικά. Το πιο πιθανό ήταν να κερδίσω. Αλλά εντάξει, ήταν να κάνω ένα special video game με την καινούργια μου κασέτα. Γι' αυτό. Οπότε παιδιά είμαστε εδώ πέρα. 76-19. Ευτυχώς που δεν είμαι ο μόνος που έχει χάσει με τόσο μεγάλο σκορ. Δηλαδή έχουν χάσει, πιστεύω, ναι όχι, έχουν χάσει πάρα πολλές ομάδες με 50 κάτι βαθμούς διαφορά. Αλλά έχω δει και άλλους youtubers, ξένους και Έλληνες που ξέρουν πάρα πολύ καλό μπάσκετ ή δεν ξέρουν καθόλου καλό μπάσκετ που έχουν χάσει με τέτοιο μεγάλο σκορ. Αλλά εντάξει τι να κάνουμε, δεν θα κερδίζουμε και πάντα. Δεν θα είμαστε πρωταθλητές, ας χάσουμε και μία φορά. Αυτό πιστεύω εγώ. Γεια σας παιδιά, αρχίσαμε το 5ο με το 4ο ημίχρονο και είμαστε στο 5 και 54 και χάνουμε 92-23. 60 κάτι, 70 κάτι βαθμούς διαφορά. Εντάξει, πιστεύω έχουν χάσει και επαγγελματίες αλλά και οι ξένοι και Έλληνες youtubers
να έχουν με τέτοιο μεγάλο σκορ. Που έχουν πολλούς ή λίγους subscribers. Και μερικοί είναι και καλοί. Και χωρίς πλάκα, στο πανεύκολο, στο εύκολο και στο κανονικό, κερδίζω. Με ευκολία. Εχθές και σήμερα που έπαιξα λίγο στο δύσκολο, στο professional, κέρδισα και τους δύο τα μάτς. Και τα πήγα μια χαρά. Τώρα δεν ξέρω. Έβαλα δύσκολη ομάδα. Δεν ξέρω. Μάλλον θα έβαλα δύσκολη ομάδα. Όπως φαίνεται. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Εμείς για έτσι ένα special βιντεάκι θέλουμε και για τη διασκέδαση που θα ξεκινάγαμε για άλλη μια φορά. Θα ξεκινάγαμε ξανά τα video games. Και δεν θα κάνουμε μόνο κομικά αυτό. Και τώρα έκανα και μια βλακία, την πέταξα. Ήθελα να κάνω πάσα και την πέταξα έξω. Αλλά εντάξει, τι να κάνω. Όπως βλέπετε, παιδιά, είμαστε στο δεύτερο αυτό. Ναι, τους εξήγησα μόνο το λόγο. Τελικά, παιδιά, όπως βλέπετε, το final score ήταν 33-106. Πιστεύω πως στο πρώτο και στο τέταρτο ημίχρονο έπαιξα πολύ καλύτερα. Συγγνώμη που το έκανα το βίντεο κοφτά, γιατί να κόβω μερικές φάσεις, αλλά σας εξήγησα τον λόγο στην αρχή ότι δεν έχουμε κάμερες και αυτά, όπως έχουν άλλοι YouTubers και κάνουν βίντεο μέχρι 30 λεπτά και παραπάνω. Εμείς έχουμε μια απλή κάμερα του tablet μας και αυτή φτάνει μέχρι τα 15 λεπτά. Γι' αυτό το κάνω έτσι. Αλλά μόλις την πάρω θα έχουμε τέτοια βίντεο και special video games ή κομικά και θα περνάμε και πολύ πιο ωραία. Οπότε, κάντε μας ένα like. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Κάντε μας ένα like αν σας άρεσε το βίντεο και αν θέλετε να κάνουμε τέτοια special videos για όταν τελειώνει μια χρονιά, όταν αρχίζει μια χρονιά και όταν περνάει ένας χρόνος στο κανάλι μας ή σε αυτό ή στο άλλο που στο Between Street και Energy Channel που θα το έχω κάτω στην περιγραφή. Αφήστε μας ένα comment άμα το θέλετε να κάνουμε τέτοια special videos κάθε πότε, σας πω τέλη χρονιάς, αρχές χρονιάς και όταν περνάει ένας χρόνος ή περισσότερα χρόνια στο κανάλι και ένα subscribe για να μας ανεβάσετε κατηγορία εμένα και τον FD. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ακόμη και σχάσαμε, εγώ το έκανα αυτό το βίντεο το special έτσι για να γελάσουμε λίγο, να παίξουμε και να ευχαριστηθούμε video game. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Έχετε να bye από μένα και συγγνώμη που έχασα. Bye!